Μέσα στα πανεπιστήμια ασκείται βία, η οποία πολλές φορές έχει απειλήσει ανθρώπινες ζωές. Την καταδικάζετε, ναι ή όχι? Ζούμε ένα καθεστώς βίας τα τελευταία 2 χρόνια στην Ελλάδα. Έχουμε πάρα πολλά φαινόμενα προπυλακισμού πολιτών, κατατρομοκράτησης πολιτών και σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Βία είναι στα 30 σου να γυρνάς στο παιδικό σου δωμάτιο. Βία είναι να γυρνάς διάφορα σχολεία σε όλη την Ελλάδα επί 10 χρόνια σαν αναπληρωτής εκπαιδευτικός και στα 35 σου να σε στέλνουν στην ανεργία και στις ουρές του ΟΑΕΔ, μην υπολογίζοντας ότι έχεις κάνει σχέδια και όνειρα. Βία είναι να δουλεύεις για 200 ευρώ τετράωρος και να λες και ευχαριστώ. Να κάνεις πρακτική για 5 μήνες μέσω ΕΣΠΑ και μετά πάλι στο ψάξιμο. Να μην έχεις δικαίωμα στην περίθαλψη αν είσαι 29 χρονών και άνεργος. Να σπουδάζεις για χρόνια, πτυχία, μεταπτυχιακά και όλα να σας πρόχουν να φύγεις έξω γιατί εδώ δεν έχεις μέλλον. Να συνοικιάζουμε το μήνα για να προσπαθούν να σε πείσουν ότι είσαι και τυχερός που κάτι κάνεις. Βία είναι να ακούς από τα δελτία των 8 ότι τα 2 τρίτα της γενιάς μας θα παραμείνουν άνεργοι. Γιατί και το μνημόνιο να φύγει, οι νόμοι που έφερε θα μείνουν.